Το Athens Art παρουσιάζει το podcast «Πρωτοψάλτες και Λαμπαδάρι», μια γνωριμία με τους άοκνους καπανείς του Ιερού Ψαλτήρα. Επιμέλεια παρουσίαση Απόστολος Ντέτσικας, πρωτοψάλτης Ιερού Ναού Κοιμήσεως Θεοτόκου Ταύρου, καθηγητής του Ιδρύματος Μουσικής Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, χαίρετε. Άλλο ένα podcast «Πρωτοψάλτης και Λαμπαδάρι» και σήμερα έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να σας παρουσιάζουμε έναν νέο φέρελπι της ψαλτικής τέχνης, τον Γιάννη τον Μουσελή, προερχόμενο από την όμορφη Κάλυμνο. Ο Γιάννης Μουσελής γεννήθηκε στην Κάλυμνο, ένα νησί των Δωδεκανήσων, στις 17 Μαΐου του 1999. Ήδη από τη βρεφική του ηλικία εκκλησιαζόταν κάθε Κυριακή, μεγαλώνοντας μέσα στους κόλπους της εκκλησίας, χάρη στην καθοδήγηση της μητέρας του. Από την ηλικία των 7 ετών βοηθούσε ως παπαδάκι τον ιερέα του Ιερού Ναού Αγίου Μάμαντος, όπου και ήταν η ενορία του. Αυτό συνεχίστηκε ανελιπώς, κάθε Κυριακή και μεγάλη γιορτή, ώσπου γύρω στα 10 του χρόνια άκουσε ότι ξεκινούν μαθήματα βυζαντινής μουσικής. Η στιγμή αυτή αποτέλεσε ορόσημο για τη μετέπειτα πορεία της ζωής του. Από τη στιγμή που ξεκίνησε τα μαθήματα, βρίσκεται αδιαλείπτος κάθε Κυριακή στο αναλόγιο με τον τότε δάσκαλό του και παράλληλα τα Σάββατα και όταν δεν έχει σχολείο, ψάλλει στην ενορία του στις λειτουργίες και τους ασπερινούς, με σκοπό την επαναλογείο εξάσκηση και εξοικείωση με τα εκκλησιαστικά κείμενα. Το Πάσχα δε του 2014, κατά τον εσπερινό της αγάπης, χειροθετείται αναγνώστης από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λέρου, Καλύμνου και Αστυπαλέας, κύριο Παΐσιο. Το 2016 έλαβε μέρος στον τρίτο διαγωνισμό μελοποιίας που διοργάνωσε το Σχολείο Ψαλτικής με θέμα «Σύντομος χερουβικός ύμνος των καθημερινών» σε ήχο δεύτερο. Σπουδαία εμπειρία και πρόκληση, αφού την επιτροπή απάρτησαν σπουδαίοι άνθρωποι της ψαλτικής, όπως ο Αντίπας Αγιορείτης, γέρον Ιβύρων Ιερού Κελίου Αγίας Άνης Αγίου Όρους, ο πρωτοπρεσβύτερος Νικόλαος Μέζης, ο Δημοσθένης Παϊκόπουλος, άρχον τέος δομέστικος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, Δημήτριος Ιωαννίδης, άρχον πρωτοψάλτης της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως, ο Δημήτριος Νερατζής, άρχον διδάσκαλος του Αποστόλου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας και ο Γεώργιος Λαμπρόπουλος, άρχον πρωτοψάλτης Ιεράς Μητροπόλεως Νικαίας. Με την αποφοίτησή του από το Λύκειο το 2017, υπευλήθη σε εξετάσεις για το πτυχίο Βυζαντινής Μουσικής που διεξήχθησαν στο οδείο Ρωμανός ο Μελωδός Πειραιώς, με μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής τους κυρίους Άγγελο Σίμω, Νικόλαο Σωτηρίου, Ιωάννη Δροσίτη και την κυρία Δάφνη Παππού, και από τις οποίες είναι πτυχιούχος Βυζαντινής Μουσικής με βαθμό άριστα. Την ίδια χρονιά αρχίζει τη φοιτησή του στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας στο τμήμα της νομικής. Κατά την διαμονή του στη Λευκωσία της Κύπρου για σπουδές, ψάλλει για 2 χρόνια στην Ιερά Μονή Παναγίας Μακεδονίτισσας και έπειτα, τα υπόλοιπα 2, συμμετέχει στον δεξιό χορό του Αγίου Προκοπίου, μετοχίου της Μονής Κίκου, με χωράρχη τον πρωτοψάλτη κύριο Αρίστο Θουκυδίδη. Η συνύπαρξη με τα μέλη του χορού της Μονής Κίκου συνέβαλε τα μέγιστα στη διαμόρφωση του ψαλτικού του χαρακτήρα. Στο σημείο αυτό θα ακούσουμε από τον Ιωάννη Μουσελή το «Άξιον εστίν» σε ήχο δεύτερο και μέλος Χαραλάμπους Παπανικολάου. Amen.
Ο Ιωάννης Μουσελής είναι πτυχιούχος βυζαντινής μουσικής με βαθμό άριστα από τον Ιούνιο του 2017 και κάτοχος διπλώματος καθηγητή βυζαντινής μουσικής με βαθμό άριστα από τον Ιούνιο του 2019 από το Οδείο Ρωμανός ο Μελωδός. Υπεύθυνος για τη διαμόρφωση της εν γέννη ψαλτικής του ταυτότητας είναι ο πρωτοψάλτης Κουμπαράς Ατσάς, ο οποίος αφιλοκερδώς του παρέδιδε μαθήματα αμέτρητες ώρες και με τον οποίο συνυπήρχε στο αναλόγιο, μετατρέποντας κάθε ακολουθία σε σπουδαίο μάθημα. Από το 2017 συμμετέχει στη χοροδία ιεροψαλτών Καλύμνου με ποικίλες εμφανίσεις υπό την χωραρχία του Γεωργίου Χατζηθεοδόρου και Ποσειδώνος Ζαΐρη. Από το ίδιο έτος, ορόσημος στην ψαλτική του πορεία αποτέλεσε η γνωριμία με τον μεγάλο δάσκαλο της ψαλτικής Γεώργιο Χατζηθεοδόρου. Γνωριμία που οδήγησε σε ιδιαίτερη κατοίκον διδασκαλία, αφιλοκερδός και εμβάθυνση τόσο στη θεωρία όσο και την πράξη από έναν αληθινό μύστη της του δαμασκηνού τέχνης. Από τη Μεγάλη Εβδομάδα του έτους 2019 έως και σήμερα υπηρετεί το δεξιό αναλόγιο του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής Καλύμνου, Καλαμιώτισσα, με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Κυρίου Παϊσίου. Από το έτος 2022 και με προτροπή του Άρχοντος Μαΐστορος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας Κυρίου Γεωργίου Χατζηθεοδόρου, διδάσκει αφιλοκερδώς στην Σχολή Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Μητροπόλεως Λέρου, Καλύμνου και Αστιπαλέας. Σχετικά με τα επαγγελματικά του, είναι δικηγόρος του Πρωτοδικείου ΚΟ από το Σεπτέμβριο του 2024. Επίσης, είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στο αντικείμενο του ποινικού δικαίου από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Επίσης, κατέχει έπαινο για τη μελέτη που υπέβαλε στο 13ο ετήσιο διαγωνισμό σπουδαστών του Ιδρύματος Μαραγκοπούλου για τα δικαιώματα του ανθρώπου, με θέμα «Εκπαίδευση και διδασκαλία των θρησκευτικών σε σχολεία», τον Ιούνιο του 2019. Στο σημείο αυτό θα ακούσουμε από τον πρωτοψάλτη Ιωάννη Μουσελή το δοξαστικό των Ένων της Κυριακής του Ασώτου σε ήχο πλάγιο του Δευτέρου και μέλος Νικολάου Γεωργίου πρωτοψάλτου Σμύρνης. Ας το απολαύσουμε. Yeah.
Ακούσαμε λοιπόν, αγαπητοί μου, την πολύ όμορφη εκτέλεση του δοξαστικού των ένων της Κυριακής του Ασώτου σε ήχο πλάγι του Δευτέρου από τον πρωτοψάλτη Ιωάννη Μουσελή, έναν νέον άνθρωπο που έχει πραγματικά αξία να ακούσουμε και να εστιάσουμε στις σκέψεις που έχει για το μέλλον της ψαλτικής τέχνης. Μας λέει λοιπόν ότι η ψαλτική δεν είναι απλώς μία μουσική. Είναι προσευχή, θεολογία και κατά βάση παράδοση. Η ψαλτική τέχνη είναι λειτουργική τέχνη και εξυπηρετεί συγκεκριμένο σκοπό, την Θεία Λατρεία. Ως ένα απόσπαστο στοιχείο της Θείας Λατρείας, η ψαλτική τέχνη γεννάται, καλλιεργείται και τελικώς προβάλλεται μέσα στο ναό, στο πλαίσιο της λατρευτικής ζωής της Εκκλησίας. Η διαχρονική βιωσιμότητα κάθε πολιτισμικής έκφρασης προϋποθέτει τη μετάδοσή της στις νεότερες γενιές. Χωρίς τη συμμετοχή των νέων, καμία τέχνη δεν μπορεί να διασφαλίσει τη συνέχεια της. Κατ' επέκταση, το μέλλον της ψαλτικής τέχνης εδράζεται στους νέους, οι οποίοι αποτελούν τους αυριανούς φορείς και εκφραστές της. Ο φυσικός και λειτουργικός χώρος ανάπτυξης της ψαλτικής είναι το αναλόγιο. Γι' αυτό καθίσταται το ουσιαστικότερο πεδίο μαθητείας της, εκεί όπου η θεωρητική γνώση μετατρέπεται σε πράξη, εκεί όπου ο μαθητής οριμάζει βιωματικά. Οι διδάσκοντες στη ψαλτική τέχνη ευχής έργων θα είναι να αναζητήσουν τρόπους προσέγγισης των νέων ανθρώπων, οι οποίοι βιώνουν μία απαιτητική και επιβαρημένη καθημερινότητα. Παρά τη δυσκολία που συνεπάγεται η εκμάθηση της θεωρίας και της πράξης της ψαλτικής, οι διδάσκοντες καλούνται να εμπνεύσουν τους νέους, ώστε η ενασχόλησή τους με την ψαλτική να λειτουργεί ως πνευματική ανάπαυση και αποφόρτιση από τους ρυθμούς της σύγχρονης ζωής. Από την άλλη, οι διοικούντες στην Εκκλησία οφείλουν, όσο αυτό καθίσταται δυνατό, να αναγνωρίζουν έμπρακτα την προσφορά των παιδιών που συμμετέχουν στα αναλόγια, ώστε να ενισχύεται η παραμονή τους σε αυτά και την Εκκλησία, ενισχύοντας παράλληλα το αίσθημα εκτίμησης προς τους νέους. Οι παλαιότεροι ψάλτες, από την πλευρά τους, καλούνται να δίνουν βήμα στους νέους μαθητές της ψαλτικής, να τους ενθαρρύνουν να συμψάλουν, αλλά και όταν φτάσουν στο κατάλληλο επίπεδο να τους δίνουν τη δυνατότητα να ψάλουν μόνοι τους. Αρχικώς, απλούς ύμνους, ώστε να διαισθάνονται την προσφορά στη λατρεία και να διατηρούν αμύωτο το ενδιαφέρον τους για το αναλόγιο. Μετέπειτα μπορούν να ψάλουν και δυσκολότερα κομμάτια, αντίστοιχα με το μουσικό τους επίπεδο. Τυχόν λάθη να αντιμετωπίζονται με διακριτικότητα και παιδαγωγικό πνεύμα, ώστε να επέλθει η όντως διόρθωση και όχι αποθάρρυνση του μαθητή. Παράλληλα, οι νέοι οφείλουν σεβασμό στους παλαιότερους ψάλτες, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε συνέχεια. Είναι ζώντες φορείς της παράδοσης. Αυτοί την διέσωσαν και εξασφάλισαν τη συνέχεια και μετάδοσή της στις νέες γενιές. Πέραν της οφειλόμενης τιμής και των εκφράσεως θαυμασμού προς τους παλιούς ψάλτες, οι νέοι οφείλουμε να εκμεταλλευτούμε με σοφία την παρουσία τους και να αξιοποιήσουμε τις γνώσεις τους, ώστε να παραμείνει ζωντανή η παράδοση και να μεταλαμπαδευτεί στις νέες γενιές. Μία προσωπική παρόντριση, μας λέει ο Ιωάννης Μουσελής, είναι να ηχογραφήσουμε τους τελευταίους φορείς της παλαιάς παράδοσης όσο τους έχουμε ακόμη ανάμεσά μας, ώστε να καταγραφούν ιδιαίτερες και πολλοίς άγνωστες ψαλτικές θέσεις προς διάσωσή τους και εμπλουτισμό των ήδη υπαρχουσών θέσεων. Το μέλλον όμως της ψαλτικής τέχνης δεν εξαρτάται μόνο από τους καλούς ψάλτες, την αγάπη της κοινότητας,
τη μεταλαμπάδευση, αλλά πλέον και από τη σωστή αξιοποίηση των δυνατοτήτων της εποχής μας. Ας ακούσουμε στη συνέχεια το άξιον εστίν σε ήχο πλάγιο του πρώτου τετράφωνο και μέλος Φιλίππου Οικονόμου. Ψάλι, ο πρωτοψάλτης του Ιερού Ναού Ζωδόχου Πηγής Καλύμνου, Καλαμιώτισσα, κύριος Ιωάννης Μουσελής. Ακούσαμε λοιπόν, αγαπητοί μου, το άξιον εστίν σε ηχοπλάγιο του πρώτου τετράφωνο και μέλος Φιλίππου Οικονόμου από τον πρωτοψάλτη του Ιερού Ναού Ζωδόχου Πηγής Καλύμνου, κύριο Ιωάννη Μουσελή, μια ηχογράφηση ζωντανή που έγινε στις 25 Φεβρουαρίου του 2024 και έχει ιδιαίτερη αξία να τονίζουμε τη σημαντικότητα των ηχογραφήσεων όταν προέρχονται μέσα από την ζωντανή λατρεία της Εκκλησίας μας, όπου εκεί ο ψάλτης έχει τη δυνατότητα σε άμεση επαφή με τα γενόμενα εντός του ιερού και της Εκκλησίας να ψάλει, θα λέγαμε, με όλη του τη ψυχή. Οδεύοντας λοιπόν σιγά σιγά προς το τέλος αυτού του podcast, που σήμερα είναι αφιερωμένο σε έναν νέον άνθρωπο, ο οποίος έχει όλα αυτά τα εχέγγυα και τις βάσεις για να προσφέρει στην Εκκλησία πλήστα όσα, θα θέλαμε να
ακούσουμε και την άποψή του γύρω από τη τεχνολογία. Και πραγματικά μας λέει ότι τεχνολογία ίσον ευλογία όταν χρησιμοποιείται σωστά. Μέσω της τεχνολογίας μπορούμε πλέον να αποκτήσουμε πρόσβαση σε αμέτρητο αρχαιακό υλικό, τόσο εντύπων εκδόσεων και χειρογράφων, όσο και ηχογραφήσεων, που παλαιότερα δεν μπορούσαμε καν να φανταστούμε. Όλη αυτή η ευκολία που μας προσφέρει η τεχνολογία, αν αξιοποιηθεί σωστά, θα διευκολύνει την διάδοση της ψαλτικής στους νέους. Πολλές εκδόσεις που εξαντλήθηκαν προετών, ανέκδοτα χειρόγραφα επιφανών ψαλτών, αλλά και ηχογραφήσεις τους, πλέον είναι διαθέσιμα προς όλους. Ο ψάλτης μπορεί να καλύψει οποιαδήποτε λειτουργική ανάγκη προκύψει, με ελάχιστο κόπο. Έχει αμέτρητες επιλογές τόσο σε παλαιά όσο και σε νέα μαθήματα, πράγμα αδύνατον πριν την εποχή του διαδικτύου. Όσο η χρήση των ευκολιών της τεχνολογίας γίνεται με φιδό, τόσο αυτή εξυπηρετεί την τέχνη και βοηθά τη διάσωσή της. Απ' την άλλη, όλη αυτή η πληθώρα ηχογραφήσεων παλαιών διδασκάλων κάνει ακόμη ευκολότερη τη διδασκαλία της ψαλτικής. Με ελάχιστο κόπο, ο μαθητής μπορεί να μαθητεύσει στο ύφος και τις αναλύσεις των παλαιών και να αναζητήσει μαθήματα που δεν θα είχε τη δυνατότητα να εντρυφήσει. Κλείνοντας, μας λέει ο Ιωάννης Μουσελής, μια παράκληση προς τους κατέχοντες αρχαιακό υλικό, είτε αυτό αφορά σε έντυπα, χειρόγραφα, είτε ηχογραφήσεις, να προβούν σε ψηφιοποίησή τους με νόμιμα μέσα, αλλά και όπου αυτό είναι δυνατόν στην έκδοσή τους. Υπάρχει αρκετό αναξιοποιητό υλικό, το οποίο θα χαθεί με την πάραδο των χρόνων. Αγαπητοί μου, άλλο ένα podcast της σειράς Πρωτοψάλτης και Λαμπαδάρη έφτασε στο τέλος του. Είχαμε τη χαρά να σας παρουσιάσουμε τον πρωτοψάλτη του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής Καλύμνου, κύριο Ιωάννη Μουσελή, ένα νέο και ελπιδοφόρο εργάτη της ψαλτικής τέχνης. Μέσα από τις σκέψεις και τους προβληματισμούς του, διαπιστώσαμε το εύρος της ωριμότητας με την οποία προσεγγίζει τα ζητήματα που απασχολούν τη σύγχρονη ψαλτική πραγματικότητα. Η αγάπη του για την παράδοση, σε συνδυασμό με την υφαλιότητα της σκέψης του, μας δίνουν λόγους να αισιοδοξούμε για το μέλλον της τέχνης μας. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Γενικό Διευθυντή του Ιδρύματος Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, πατέρα Ειρηναίο Νάκο, για την ευγενική παραχώρηση του στούντιο Mediolanum, όπου πραγματοποιούνται οι ηχογραφήσεις των podcast. Επίσης, ευχαριστώ τον Ιωάννη Πεφάνη και το ηλεκτρονικό περιοδικό Athens Art, χορηγό επικοινωνίας της εκπομπής, για τη στήριξη και τη μετάδοση των podcast μέσω του καναλιού του. Τέλος, θερμές ευχαριστίες στον ηχολήπτη μας Δημήτρη Παρίση για την πολύτιμη συμβολή του στην ηχογράφηση και την τεχνική επιμέλεια. Θα ακούσουμε λοιπόν, δίνοντας ραντεβού για την επόμενη συνάντησή μας, από τον πρωτοψάλτη Ιωάννη Μουσελή, θα ακούσουμε το δοξαστικό των Ένων της Κυριακής της Απόκρεο σε ήχο πρώτο και μέλος Σίμου Αβαγιανού. Μέχρι την επόμενη φορά, όλοι και όλες να είστε καλά. Oh